Η μαγειρική είναι τέχνη. Και όπως κάθε τέχνη, κάτι πρέπει να ξέρεις από τα υλικά και την τεχνική της. Μια ωραία μυρωδιά έρχεται από την κουζίνα του Joy. Θα φτιάξουμε αρνάκι τσιγκαριαστό και θα το συνοδεύσουμε με ένα πουρέ γλυκό πατάτας και ματζουράνα. Λοιπόν, τι υλικά θα χρειαστούμε για αυτή τη συνταγή? Μισό κιλό αρνί, μπούτι ή χεράκι, ένα ποτήρι του κρασιού, ροζέ ή κόκκινο κρασί, κατά προτίμηση λιάτικο, ένα κιλό γλυκό πατάτες, μία κουταλιά της σούπας βούτυρο, κρέμα γάλακτος, φρέσκια ματζουράνα, ελαιόλαδο, αλάτι, κρέμα βαλσάμικο και πιπέρι προαιρετικά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το αρνάκι. Θα χρειαστεί μια μισή ωρίτσα περίπου, οπότε είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εμείς έχουμε επιλέξει χεράκι, το έχουμε ξεκουκαλίσει. Μπορείτε να ζητήσετε από το χασάπι να κάνει αυτή τη δουλειά για εσάς, αν δεν θέλετε. Ή ακόμα μπορείτε να το τεμαχίσετε και να το ψήσετε μαζί με το κόκαλο. Εγώ προτιμώ να ψήνω γενικότερα το κρέας χωρίς το κόκαλο και χρησιμοποιώ το κόκαλο για διαφορετικές δουλειές. Π.χ. για να κάνω μια σάλτσα για το αρνί ή για να κάνω μια σούπα. Οπότε, καθαρό κρέας. Έχουμε βάλει ένα κατσαρολάκι, όσο πιο ψηλό είναι το σκεύος και πιο στενό, τόσο καλύτερο για το φαγητό που θα φτιάξουμε, επειδή θα κρατήσουμε τα υγρά μέσα. Το τσιγκαριαστό ουσιαστικά είναι ένα φαγητό το οποίο απλά σοτάρουμε το κρέας και το αφήνουμε και ψήνεται μέσα στα δικά του υγρά. Δεν προσθέτουμε τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε με δυνατή φωτιά, γιατί θέλουμε να δώσουμε χρώμα στο κρέας για να βγάλει τη γεύση του. Βάζουμε λοιπόν κατσαρολάκι, πολύ δυνατή φωτιά. 2 περίπου κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Όταν θέλουμε να μαγειρέψουμε ένα κρέας, πάντα ξεκινάμε με το να το τσιγαρίσουμε, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα βγάλουμε τη γεύση του. Πολύ σημαντικό, δεν ανακατεύουμε κατευθείαν. Το βάζουμε στην κατσαρόλα, το αφήνουμε εκεί να κάνει πρώτα κρούστα από κάτω, γιατί αν αρχίσουμε να το ανακατεύουμε, θα βγάλει γρήγορα τα ζουμιά του και δεν θα μπορεί να τσιγαριαστεί, οπότε ουσιαστικά θα βράσει. Βάζουμε λοιπόν κομμάτι-κομμάτι το κρέας μέσα και δεν το ανακατεύουμε ακόμη. Πολύ σημαντικό. Βάλαμε το αρνί στο κατσαρουλάκι για να το σοτάρουμε. Είπαμε ότι είναι πολύ σημαντικό να μην το ανακατέψουμε από την αρχή, γιατί με αυτόν τον τρόπο του δίνουμε το χρώμα που θέλουμε. Όταν λοιπόν πάρει χρώμα και του δώσουμε ωραία κρούστα, γυρνάμε, κάνουμε την ίδια διαδικασία και τότε θα σβήσουμε με το κρασί. Χαμηλώνουμε τη φωτιά πάρα πολύ, θέλουμε ίσα ίσα να βράζει το κρασί που θα βάλουμε μέσα και κλείνουμε το καπάκι. Όχι τελείως, γιατί άμα κλείσουμε τελείως θα ανεβάσει θερμοκρασία και θα βράσει περισσότερο από όσο θέλουμε. Βλέπουμε κάθε 15-20 λεπτά την υγρασία του μέσα και όσο βλέπουμε ότι στεγνώνει, τόσο χαμηλώνουμε τη φωτιά. Δεν θέλουμε να προσθέσουμε καθόλου υγρά, θέλουμε να ψηθεί με τα υγρά που θα βγάλει από μόνο του. Λοιπόν, διαδικασία δεύτερη, η γλυκοπατάτα. Λοιπόν, η γλυκοπατάτα δεν έχει γλουτένη, για όσους ενδιαφέρονται, και γι' αυτό τον λόγο μπορούμε να φτιάξουμε πουρέ στο μίξερ. Κάτι το οποίο με την κανονική πατάτα δεν μπορούμε, επειδή λόγω της γλουτένης η υφή του χαλάει και γίνεται σαν τσίχλα. Οπότε πάρα πολύ εύκολα όλοι σας μπορείτε να φτιάξετε ένα πουρέ γλυκοπατάτας στο σπίτι. Οπότε μαγειρεύουμε σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία το αρνί, τυλίγουμε τις πατάτες με αλουμινόχαρτο και ψήνουμε σε 180 βαθμούς για μία ώρα περίπου ή μέχρι να μαλακώσουν. Κάνουμε αυτό και μετά πάμε να δούμε λίγο το στήσιμο του πιάτου. Τελικά χρειαστήκαμε γύρω στη μία ώρα για τις πατάτες. Βγάλετε το αλουμινόχαρτο, αφήστε τις λίγο να κρυώσουν για να μπορείτε να τις πιάσετε. Το αρνί είναι έτοιμο,
Το αλάτι θα το βάλουμε τελευταία στιγμή γιατί θέλουμε να αποφύγουμε την αφυδάτωση. Οπότε, 2-3 λεπτάκια πριν το κλείσουμε, αλατίζουμε, ανακατέψτε απαλά γιατί το κρέας έχει λιώσει πραγματικά. Δεν θέλουμε να το σπάσουμε, να το γυαλίσουμε. Αφήστε για άλλα 2 λεπτά και θα είναι έτοιμο. Τώρα τι γίνεται με την πατάτα. Είπαμε, η γλυκοπατάτα είναι μια πατάτα η οποία δεν έχει γλουτένη, οπότε μπορούμε το πουρέ να το κάνουμε στο μίξερ. Θα χρειαστούμε λοιπόν ένα μίξερ. Ένα μαχαίρι για να τις κόψουμε στη μέση. Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε λίγη κρέμα για να φέρουμε τον μπουρέ στην υφή που θέλουμε. Θα βάλουμε και το αλάτι από τώρα. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν σιρόπι βαλσάμικο, το οποίο έχει οξύτητα και θα μας φέρει τη γλύκα της πατάτας σε ισορροπία. Βάλουμε λίγο φούτυρο, μία περίπου κουταλιά της σούπας. Λίγο ακόμα κρέμα θα χρειαστούμε. Λίγο αλάτι. Θα βάλουμε και λίγη ματζουράνα από τώρα. Λοιπόν, τελευταίο χτύπημα. Λοιπόν, αυτός είναι ο πουρές, αυτή είναι η υφή που θέλουμε. Πρέπει να τα φέρετε όλα σε ισορροπία για να έχει το σωστό αποτέλεσμα. Λίγο το ξύδι, λίγο η ματζουράνα που θα βάλετε, το αλάτι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, η κρέμα που θα δώσει και λιπαρότητα αλλά και τη σωστή υφή και φυσικά το βούτυρο που δένει όλα αυτά τα στοιχεία μεταξύ τους. Δώστε λοιπόν σημασία στη γεύση που σας έρχεται και σκεφτείτε τι χρειάζεται να βάλετε. Το αρνί είναι έτοιμο, έχει μαγειρευτεί ακριβώς όπως θέλαμε, στα δικά του τα υγρά, ο πουρές επίσης. Σερβίρουμε λοιπόν το πιάτο να το δείτε και αν θέλετε να το δοκιμάσετε.